Σκουμπιντού, νομίζω ότι κάτι βρήκαμε. Μοιάζει με ένα τεράστιο εργαστήριο. Έλα. Εδώ είναι ο παράδεισος των στοιχείων, Σκούμπι. Αλήθεια? Ψυγείο! Λεμονάδα! Κοίτα αυτά τα περίεργα γράμματα, Σκούμπ. Τσάκι! Σκούμπιντου, έγινες ένα πεσβητέρας. Να μην τρως πράγματα που φωσφορίζουν. Πρέπει να υπάρχει κάποιο αντίδοτο εδώ μέσα. Έλα, δοκίμασέ το. Μοιάζει με φάρμακο. Έχει γεύση. Φράουλας. Μια χαρά είμαι, Σκούμπ. Απέκτησα γυναικείο σώμα. Κι εγώ έγινα καρτούν. Είμαι παιδαράς! Όχι, Θεέ μου! Μου φαίνεται ότι έγινε εξαιρετικά ευφυής! Είναι απέσιο! Μου λείπει η μακάρι άγνοια του προηγούμενου αυτού! Να κυνηγάω γάτες, να γλύφω το ποπούλι μου και να παίζω με τις σκύλες! Αχ, τι καλά περνούσα! Κοίτα τα ποντίκια μου, μικρούλι. Για κόφτω τώρα, Ανόητε! Αυτή είναι μια εξαιρετικά περίπλοκη σύνθεση! Θα μας μεταμορφώσω σε αυτό που ήμασταν! Αποκλείεται! Εγώ θα παραμείνω έτσι για πάντα! Πάμε! Προσοχή, παιδιά. Αυτός ο Σβαρτζενέγκερ παραλίγο να μας καταστρέψει. Μπου με έκανα! Αχ, είσαι για κλάματα. Μου θύμισε τα νεανικά μου χρόνια στο κολέγιο. Τι κάνετε εδώ, παιδιά?